κυρίες και κύριοι. Exteriors Awards 2026. Μεγάλη μας χαρά και μεγάλη μας τιμή πραγματικά. Ευχαριστούμε πολύ την Κριτική Επιτροπή. Δεν θα μπορούσε να προχωρήσει αυτή η διοργάνωση. Ευχαριστούμε τον Όμιλο Φράγκο, Experience Partner της απόψινής τελετής. Θέλω να ευχαριστήσω όλη την διοργάνωση του Boosies Events, την εμπιστοσύνη που έδειξε στον όμιλό μας για να πλαισιώσουμε το Experience Sponsor με φλόγες που βλέπετε εδώ, πέρα, έξω. Μία φλόγα πραγματικά είναι θαλπορή, ομορφιά, design και πλέον σε μορφή AI που του μιλάς και λες τζάκι άναψε και το τζάκι ανάβει. Η εταιρεία μεγαλώνει. Πέρα από τα 65 χρόνια είμαστε μια εταιρεία η οποία πλέον πέρα από το ευρωπαϊκό επίπεδο που το έχουμε κατακτήσει με τις υπέροχες φλόγες μας, μαζί με την Atmosphere έχουμε περάσει και σε παγκόσμιο επίπεδο. Έργα μας στολίζουν Μαρόκο, Ντουμπάι, Καναδάς, Αυστραλία. Πάμε πάρα πολύ καλά και αυτό ευχαριστούμε τους συνεργάτες μας, εσάς πρώτα απ' όλα όλους τους αρχιτέκτονες, τους διακοσμητές που μας στηρίζουν και οι υπόλοιποι συνεργάτες μας. Και ένα τρίτο, θα μείνω σε μια ατάκα του φίλου μου του Κώστα του Γκάγκου, που είναι και πρόεδρος της Επιτροπής, ότι στην ακινησία ενός χώρου μία φλόγα δίνει κίνηση. Τι πιο ωραίο από αυτό λοιπόν. Θα περάσω το λόγο εντάχει στον συνειδητή μου Γιάννη Φράγκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον κύριο Μπούτσια και όλους εδώ που είστε. Και θα πω ένα πράγμα. Η κληρονομιά μας είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα μαζί σας. Γιατί εσείς μας έχετε στηρίξει 65 χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θα κλείσω ο συνάδελφος. Δεν ξέρω αν θα ευχαριστήσω κανέναν, γιατί εσείς με ταλαιπωρείτε, να ξέρετε. Λοιπόν, αυτό που έχουμε προσπαθήσει να κάνουμε είναι να φέρουμε τη φλόγα, ένα στοιχείο μέσα στα σπίτια, όπως μέχρι σήμερα αξιοποιούσαμε σωστά το νερό. Είχε πολλές δεσμεύσεις, είχε πολλά προβλήματα. Καταφέραμε την τελευταία πενταετία να δουλέψει με κάθε τρόπο και αυτό το υπέροχο στοιχείο να είναι το βασικό στοιχείο μέσα στα σπίτια μας, είτε μέσα είτε έξω από το χώρο. Με αυτό βέβαια θέλω να χειροκροτήσουμε και την ομάδα μου. Εδώ όλα τα κορίτσια, είμαστε οι Αμαζόνες που πηγαίνουμε, μετράμε, κάνουμε τις ιδέες και κάθε μέρα προσπαθούμε για το καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το βραβείο της κατηγορίας Fraggos Group και Atmosphere για τις τρισδιάστατες διακοσμητικές φλόγες μέσα σε νερό. Αρχιτεκτονικές φλόγες του Athens Capital Hotel με πανοραμική θέα για το κρεμαστό στρογγυλό τζάκι ξύλου σε βίλα στην Πάρο. Το τζάκι Rock Creations με ζεστή φλόγα βιοεθανόλης. Windham Λουτράκι Poseidon Resort για την αρχιτεκτονική φλόγα σε Luxury Suite.